Αν με ρωτούσες σήμερα, πού θέλεις να πας, θα σου απαντούσα παντού. Θέλω να ταξιδέψω σε ολόκληρη την Ελλάδα, από τα νησιά μέχρι τα ορεινά χωριά, από τους τόπους που γνωρίζουν όλοι μέχρι εκείνους που σπάνια βρίσκουν μια θέση στις εικόνες που ταξιδεύουν έξω από τα σύνορά τους. Αν όμως με ρωτούσες, πού θέλεις να πας τώρα, θα σου έλεγα στην Αρκαδία. Εκεί θέλω να συνεχίσει το ταξίδι. Όμως δεν θέλω να ταξιδέψω στην Ελλάδα σαν επισκέπτρια. Δεν θέλω απλώς να φτάνω σε έναν τόπο, να φωτογραφίζω ότι είναι όμορφο και να φεύγω. Θέλω να ψάχνω. Και το πρώτο πράγμα που θα ψάχνω σε κάθε τόπο είναι τη γυναίκα του. Θα ψάχνω τη φορεσιά της, τα υφάσματα, τα κεντήματα, τα χρώματα, τον τρόπο που ντυνόταν. Όμως η φορεσιά θα είναι μόνο η αρχή. Γιατί ένα ρούχο μπορεί να μας οδηγήσει σε έναν άνθρωπο. Και ένας άνθρωπος σε μια ιστορία. Θέλω να γνωρίσω τη γυναίκα που ξέρει ακόμα να κεντά. Εκείνη που έχει φυλαγμένο ένα παλιό ύφασμα σε ένα μπαούλο. Εκείνη που θυμάται πώς ντυνόταν η γιαγιά της. Τη γυναίκα που συνεχίζει ένα έθιμο επειδή κάποτε της το έμαθε η μητέρα της. Την τεχνίτρια που κρατά στα χέρια της μια γνώση που δεν γράφτηκε ποτέ σε βιβλίο. Αλλά θέλω να γνωρίσω και τις γυναίκες όπως είναι σήμερα. Όχι μόνο μέσα από όσα κληρονόμησαν. Θέλω να δω πώς ζουν μαζί, πώς δημιουργούν κοινότητες, πώς στηρίζει η μία την άλλη, πώς είναι οι φιλίες τους, οι οικογένειές τους, οι σχέσεις τους με τους άντρες τους, τους γιους τους, τις κόρες τους, τι έχει αλλάξει, τι έχει μείνει ίδιο και τι από όλα αυτά περνάει στην επόμενη γενιά. Γιατί όταν λέμε παράδοση, πολλές φορές σκεφτόμαστε ένα αντικείμενο, μια φορεσιά, ένα τραγούδι, ένα χορό, ένα έθιμο, αλλά η παράδοση δεν υπάρχει χωρίς ανθρώπους. Συνεχίζει να υπάρχει επειδή κάποιος τη θυμάται. Κάποιος τη συνεχίζει ακόμη. Κάποιος αποφασίζει ότι αξίζει να τη μάθει και κάποιος άλλος αποφασίζει ότι αξίζει να τη διδάξει. Γι' αυτό με ενδιαφέρουν πολύ και οι τόποι που δεν βλέπουμε συχνά. Τα μικρά χωριά, οι λιγότερο διαφημισμένες περιοχές. Οι ιστορίες που μπορεί να μην μπήκαν ποτέ σε έναν ταξιδιωτικό οδηγό. Εκεί μπορεί να υπάρχει μια γυναίκα που κάνει κάτι με το δικό της τρόπο, όπως το έκανε η γιαγιά της πριν 50 χρόνια. Ένα εργαστήριο, ένα έθιμο που γνωρίζουν μόνο οι άνθρωποι της περιοχής. Μια φορεσιά που βρίσκεται φυλαγμένη σε ένα σπίτι. Μια ιστορία που δεν έχει καταγραφεί ποτέ και μπορεί κάποιος να πει «Μα είναι τόσο μικρό αυτό, ποιον ενδιαφέρει?» Εμένα, γιατί πολλές φορές μέσα στα μικρά κρύβεται αυτό που πραγματικά είμαστε. Και υπάρχει και ένας ακόμη λόγος που θέλω να κάνω αυτό το ταξίδι. Δεν τα γνωρίζω όλα, ούτε εγώ. Και ίσως αυτό είναι το πιο ειλικρινές σημείο από το οποίο μπορώ να ξεκινήσω. Δεν έρχομαι για να σου πω ότι γνωρίζω την Ελλάδα. Έρχομαι για να την γνωρίσω, να ρωτήσω, να ακούσω, να ανακαλύψω. Γιατί όσο περισσότερο απομακρυνόμαστε από τις ρίζες μας, τόσο πιο εύκολο είναι να αρχίσουμε να ξεχνάμε. Και αυτό που φοβάμαι περισσότερο δεν είναι να χαθεί απλώς ένα έθιμο ή ένα παλιό ρούχο. Είναι να χαθεί σιγά σιγά ένα κομμάτι της ταυτότητάς μας. Όχι επειδή πρέπει να μείνουμε ίδιοι, ούτε επειδή το παρελθόν ήταν καλύτερο, αλλά γιατί για να ξέρεις που θέλεις να πας, έχει αξία να γνωρίζεις και από πού έρχεσαι. Γι' αυτό θέλω κάθε τόπος να αποκτήσει τη δική του Ελληνοπούλα. Μια Ελληνοπούλα της Αρκαδίας, μια Ελληνοπούλα της Κρήτης, της Ηπείρου, της Θράκης, των νησιών, των μικρών χωριών που ίσως δεν έχω ακούσει ακόμη το όνομά τους. Όχι γιατί είμαστε όλες ίδιες, το αντίθετο. Γιατί μέσα στις διαφορές μας υπάρχουν πράγματα που αναγνωρίζουμε η μία στην άλλη. Μπορεί να έχουμε μεγαλώσει σε διαφορετικό τόπο, να φοράμε διαφορετική φορεσιά, να έχουμε διαφορετικά έθιμα κι όμως κάτι να μας θυμίζει σπίτι. Μια μυρωδιά, μια λέξη, ένα τραπέζι, μια γυναίκα, ένα τραγούδι. Μια ιστορία που ενώ δεν είναι δική μας, μοιάζει παράξενα γνώριμη. Αυτή τη σύνδεση ψάχνω. Και η φορεσιά μου θα είναι κάθε φορά το πρώτο νήμα. Θα αλλάζει από τόπο σε τόπο και μέσα από αυτή θα προσπαθώ να φτάσω στους ανθρώπους. Γιατί θέλω κάποιος που θα με δει να πει «Αυτή είναι από τον τόπο μου» και κάποιος άλλος που δεν έχει καμία σχέση με αυτόν τον τόπο να θελήσει να μάθει την ιστορία του. Αυτό θέλω να είναι το ταξίδι μου. Αν θέλεις να ταξιδέψεις μαζί μου, κάνε εγγραφή στο κανάλι της Ελληνοπούλα και ενεργοποίησε τις ειδοποιήσεις. Γιατί το ράδιο Ελληνοπούλα ολοκληρώνει εδώ τα 3 πρώτα επεισόδια γνωριμίας μας. Και από εδώ και πέρα, ήρθε η ώρα να αφήσουμε τις συστάσεις. Το ταξίδι συνεχίζεται.
Είσαι μαζί μου?